το αν βρίσκονται σε συνεργασία με τις κυβερνήσεις ή αν οι κυβερνήσεις αποκρύπτουν καταστάσεις, έχουν πάρει τεχνολογία από αυτούς και όλα αυτά. Ναι. Αναρωτιούνται συχνά πολλοί άνθρωποι, όπως και εσείς, αν αυτό είναι μύθος. Έτσι κι αλλιώς είναι μύθος, διότι όλα αυτά τα πράγματα για τα οποία συζητάμε τελικά μυθολογούνται. Το θέμα είναι αν έχει πραγματική υπόσταση, πραγματική προέλευση ο μύθος. Μιλάμε έτσι κι αλλιώς δηλαδή για μια νεομυθολογία, η οποία όμως έχει αληθινή υπόσταση, έχει αληθινή προέλευση. Σημαίνει δηλαδή αυτό ότι δεν είναι αληθινά όλα τα πράγματα τα οποία συζητούνται για αυτά τα ζητήματα. Αλλά ένα ποσοστό είναι αληθινό και ένα ποσοστό όχι. Και θα πρέπει κάποιος να αποκτήσει την διάκριση αυτών των δύο ποσοστών. Η προσωπική μου γνώμη είναι ότι στην πολύχρονη έρευνα και μελέτη που προσωπικά εγώ έχω κάνει για το θέμα αυτό, το αν συνεργάζονται οι κυβερνήσεις με τα όντα αυτά για να αποκρύπτουν πράγματα ή να έχουν κάνει ανταλλαγές τεχνολογίας και όλα αυτά εδώ, αυτό είναι μια πολύ τεράστια συζήτηση, καταρχάς, περί κυβέρνησης. Δηλαδή, όπως συζητάμε αν υπάρχουν ή όχι τα όντα αυτά, έτσι θα έπρεπε να συζητάμε, κατά την άποψή μου, αν υπάρχουν ή όχι και οι κυβερνήσεις. Τι εννοείς? Εννοώ ότι υπάρχει όντως η κυβέρνηση που έχει στο μυαλό του ο κάθε ενδιαφερόμενος ή και αυτή αποτελεί ένα μύθο το οποίο η αληθινή κυβέρνηση έχει δημιουργήσει. Δηλαδή υπάρχει στα αλήθεια κυβέρνηση του πλανήτη. Υπάρχει στα αλήθεια κυβέρνηση στις ΗΠΑ. Υπάρχει στα αλήθεια κυβέρνηση. Τουλάχιστον υπάρχουν τα πρόσωπα και τα βλέπουμε. Υπάρχει στα αλήθεια κυβέρνηση στην Ελλάδα. Κλπ. Τι εννοούμε όταν λέμε κυβέρνηση? Αν εννοείται την γραφειοκρατία. Οπότε θεωρείται, ας πούμε, ότι η γραφειοκρατία είναι σε θέση να έρθει σε επαφή με όντα από παράλληλους κόσμους ή από άλλους κόσμους, όπως και να τους δει σε αυτούς τους κόσμους, και είναι σε θέση να το αποκρύψει, είναι σε θέση να το χειριστεί αυτό το πράγμα η γραφειοκρατία. Φαντάζομαι δεν εννοείται τη γραφειοκρατία, αλλά κατά κύριο λόγο αυτό που λέμε κυβέρνηση είναι μια τεράστια γραφειοκρατία. Εννοείται τους πρωθυπουργούς, οι οποίοι αλλάζουν κάθε 2-3 χρόνια. Τον πλανητάρχη, θεωρούμε τον πρόεδρο των ΗΠΑ πλανητάρχη. Αυτή την εικόνα έχουν προωθήσει κατά τις τελευταίες δεκαετίες. Ότι ο πρόεδρος των ΗΠΑ είναι πλανητάρχης. Επομένως, ο πλανητάρχης είναι ενήμερος, ας πούμε, για μια τέτοια κατάσταση. Δεν είναι. Άμα το ψάξετε το πράγμα, θα δείτε ότι, για παράδειγμα, φέρνω ένα παράδειγμα, ο Bill Clinton, την εποχή που είναι να εκλεγεί, βγαίνει, μιλάει και υπόσχεται και λέει: με ενδιαφέρει πάρα πολύ το ουφολογικό θέμα και το πρώτο πράγμα που θα κάνω αν βγω πρόεδρος είναι να μάθω τι συμβαίνει τελικά με το εξωγήινο θέμα, με τα UFOs, και θα ζητήσω να σταματήσει η απόκρυψη. Όταν τελικά όμως έγινε πρόεδρος, δεν ενημερώθηκε από κανέναν τελικά. Και το ξέρουμε αυτό με πάρα πολλές λεπτομέρειες. Και πώς το ξέρουμε? Το ξέρουμε από τον Λόρενς Ροκφέλερ. Απλά ο κόσμος δεν είναι ενημερωμένος για αυτά τα πράγματα γιατί δεν έχει ασχοληθεί. Πρέπει να ασχοληθεί κανείς για να τα βρει αυτά και να τα συμπεριλάβει στο σκεπτικό του. Ο Λόρενς Ροκφέλερ, ο οποίος έχει πεθάνει πριν από μερικά χρόνια, η Ροκφέλερ είναι μια μεγάλη οικογένεια, πολύ συζητημένη, με πολλούς μύθους και πολλές αλήθειες γύρω από αυτήν. Όμως συγκεκριμένα ο Λόρενς Ροκφέλερ της οικογένειας ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος είχε πολύ μεγάλη οικολογική ανησυχία. Τόσο μεγάλη όσοι και οι επιβάτες των σκαφών και όπως φαίνεται στις συζητήσεις τους με τους επαφικούς. Επίσης με τον αφοπλισμό, επίσης με την παγκοσμιοποίηση, με την ειρήνη κλπ. Είναι ένας τύπος ο οποίος είχε πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον στην ουφολογία. Πολύ μεγάλο.
και είχε τα μέσα, τα χρήματα και τις διασυνδέσεις να ασχοληθεί με την ουφολογία με έναν τρόπο με τον οποίο κανένας από εμάς δεν μπορεί. Και έχουμε όλες τις πληροφορίες για την ασχολία του αυτή. Και ήταν ίσως ο μοναδικός άνθρωπος που έχω υπόψη μου, από θέση δύναμης πολύ μεγάλης, γιατί όταν μιλάμε για τους Ροκφέλερ μιλάμε για πάρα πολύ μεγάλη δύναμη, που πίεσε την κυβέρνηση των ΗΠΑ για να βγάλει άκρη. Δηλαδή θέλησε ο ίδιος προσωπικά, από το ενδιαφέρον του για την ουφολογία, να βγάλει άκρη με την κυβέρνηση των ΗΠΑ για το τι γίνεται με το ουφολογικό θέμα. Με το αν έχει στοιχεία η πολεμική αεροπορία, τι έγινε και κυρίως εστιάστηκε, για παράδειγμα, κατά την προσπάθεια του αυτή, στο περιστατικό του Ρόσουελ. Και προσπάθησε με όλες τις διασυνδέσεις του, με το Κογκρέσο, με τους ανθρώπους του Λευκού Οίκου, με τον, μια και τον ανέφερα γι' αυτό και τον αναφέρω το Ροκφέλερ, με τον Μπιλ Κλίντον, με τον οποίο είχε όπως καταλαβαίνετε, μεγάλη άκρη. Και υπάρχει πλέον ολόκληρη η αλληλογραφία με το Freedom of Information Act, δηλαδή με τα σταδιακή απελευθέρωση των απορρίτων, ας πούμε, όπου χρησιμοποιούσε ο Λόρενς Ροκφέλερ και οι άνθρωποι του ακριβώς τη σταδιακή απελευθέρωση των απορρίτων, της πολεμικής αεροπορίας για παράδειγμα. Σου λέει το 1947 έχουμε το περιστατικό του Ρόσουελ, έφτασε η ώρα, αυτά γίνονται στη δεκαετία του 90, λέω, μπορεί να απελευθερωθεί οποιοδήποτε απόρριτο. Οπότε εγώ έχω τα μέσα να το κυνηγήσω αυτό το πράγμα. Και βάζει λοιπόν γερουσιαστές, βάζει τους ανθρώπους του Λευκού Οίκου, τον πρόεδρο των ΗΠΑ, άκρες με την CIA, άκρες με την πολεμική αεροπορία κτλ. Και υπάρχει όλη η τεράστια αλληλογραφία σε γραπτά χώρια, γιατί έχει υποθεί δηλαδή σε συναντήσεις και προφορικά κτλ. Εγώ ο ίδιος έχω διαβάσει όλη την αλληλογραφία την οποία κίνησε ο Ροκφέλερ, ο Λόρενς Ροκφέλερ, για να διερευνήσει το ζήτημα του Ρόσουελ. Και με πάτημα αυτό και κατά κύριο λόγο να καταλαβαίνετε την ερώτηση που έχει ο καθένας, συνεργάζονται με την Αμερικάνικη κυβέρνηση. Την ίδια ερώτηση είχε και ο Ροκφέλερ. Και δεν τα κατάφερε. Γιατί δεν τα κατάφερε? Διότι είναι πολύ απλό. Άμα δείτε την αλληλογραφία, θα δείτε την τεράστια γραφειοκρατία στην οποία έπεσε, όπου κανένας δεν ήξερε τίποτα, όπου κανένας δεν ήξερε σε ποιανού αρμοδιότητα είναι αυτό το πράγμα, σε ποιον να απευθυνθεί, σε τι να κάνει. Έπεσε σε μια τεράστια ίντριγκα. Με το θέμα αυτό σχετίζονται πολλά άλλα θέματα, για τα οποία άλλα θέματα αυτά άνθρωποι του στρατού, του military industrial complex που λέμε, του στρατιωτικού βιομηχανικού κατεστημένου, δεν θέλουν να βγουν παρά έξω. Και επειδή συνδέονται με το θέματα αυτά, ένα παράδειγμα είναι, έχει κάνει ο Αμερικανικός στρατός και η CIA πειράματα mind control που σχετίζονται με το ουφολογικό ζήτημα. Όχι στο ουφολογικό ζήτημα, αλλά που σχετίζονται. Ναι. Απελευθερώνοντας πληροφορίες σε σχέση με το ουφολογικό ζήτημα, αν απελευθέρωνε και στοιχεία για τα προγράμματα αυτά, ήθελε να παραμείνουν απόρριτα τα προγράμματα αυτά. Να μην μάθει πληροφορίες. Οπότε αρνούντανε την ευρύτερη πληροφόρηση, για αυτόν τον λόγο, όχι επειδή είχαν συνεργασία με εξωγήινους και άλλα τέτοια πολλά. Έτσι λοιπόν δεν μπόρεσε να βγάλει άκρη ο Ροκφέλερ. Και έχουμε όλη την αλληλογραφία. Επίσης, να σας πω, μια και τον ανέφερα τον μακαρίτη, τον Λόρενς Ροκφέλερ, ότι ήταν αυτός ο οποίος χρηματοδότησε και μέσως πλέον μέσα από ιδρύματα και Ινστιτούτα συνεχίζει να χρηματοδοτεί την έρευνα για τις εξωγήινες απαγωγές. Ήταν ανέκαθεν υποχρηματοδότηση του Λόρενς Ροκφέλερ. Ο καθηγητής του Χάρβαρτ και πολύ γνωστός για τις έρευνές του επάνω στις εξωγήινες απαγωγές, τα εξωγήινα φυτεύματα και όλα αυτά εδώ, ο Τζον Μακ, ο οποίος παρεπιπτόντως και αυτός σκοτώθηκε υπό παράξενες συνθήκες πριν από μερικά χρόνια, σε αυτοκινητιστικό, δηλαδή τον χτύπησε ένα αυτοκίνητο. Ας πούμε, χρηματοδοτούνταν ο Τζον Μακ από τον Λόρενς Ροκφέλερ. Η οργάνωση, το ίδρυμα το οποίο είχε κάνει ο Τζον Μακ για την έρευνά του για τις εξωγήινες απαγωγές, που ήταν ο πιο έγκριτος, ο πιο αξιόλογος καθηγητής του Χάρβαρντ,
ερευνητής επί του ζητήματος των εξωγήινων απαγωγών ήταν ο Τζον Μακ. Δεν μπορούσε κανένας να αμφισβητήσει την εγκυρότητά του και την αξιοπιστία του. Ήταν μεγάλη ενόχληση ο Τζον Μακ. Το γεγονός ότι ένας τέτοιο επίπεδο καθηγητής του Χάρβαρντ ασχολούνταν τόσο ένθερμα και με τόσο λεπτομερώς με την ιστορία με τις εξωγήινες απαγωγές. Και γράψε βιβλία κλπ. Υπήρξαν. Ναι. Λοιπόν, οπότε στη φάση αυτή, μάλιστα, προσπάθησαν από το Χάρβαρντ εξαιτίας της ασχολίας του αυτής, όπως στο παρελθόν είχαν κάνει πάλι στο Χάρβαρντ με τον Δόκτωρ Τίμοθι Λίρι, που κατάφεραν και το πετάξανε στην ουσία από το Χάρβαρντ επειδή ασχολούνταν με τις έρευνες των ψυχεδελικών ουσιών, με τις επιρροές της συνείδησης από τις ψυχεδελικές ουσίες ως ψυχολόγος, και είχε πάρει πάνω του όλο το κίνημα της ψυχεδέλειας, τον πετάξανε από το Χάρβαρντ. Προσπάθησαν να πετάξουν και τον Τζον Μακ. Και κάνανε επιτροπή, αποτελούνταν από 17 καθηγητές, τον Πρίτανη του Χάρβαρντ, να ελέγξουν τον Τζον Μακ και να τον πετάξουν έξω. Και δεν τα κατάφεραν επειδή είχε την υποστήριξη του Ροκφέλερ. Χρηματοδοτούνταν από τον Λόρενς Ροκφέλερ. Από τη μια. Και από την άλλη, επειδή ήταν τόσο πολύ έγκυρος και αξιόπιτος και αξιόπιστος, που οποιασδήποτε προφάσεις προσπαθούσαν να βρούνε για να τον κατηγορήσουν, δεν υπήρχαν. Και έτσι απέτυχαν σε αυτό το πράγμα. Κινήθηκε κανονική διαδικασία, η οποία έφτασε σε σημείο να το πάρουν πίσω. Επομένως, ο Τζον Μακ χρηματοδοτούνταν επίσημα τώρα, λέω ανοιχτά, δεν μιλάω για μυστικές χρηματοδοτήσεις. Ναι. Χρηματοδοτούνταν από το ίδρυμα Ροκφέλερ. Αντίστοιχα, ο Στίβεν Γκρίερ, ένας από τους μεγάλους ουφολόγους της εποχής που διανύουμε, ο οποίος είναι υπεύθυνος και για το λεγόμενο Disclosure Project, δηλαδή τη συγκέντρωση όλων εκείνων των επιστημόνων και των επευθύνων και των αρμοδίων από υπηρεσίες πληροφοριών, από την NASA, από το στρατό, από παντού, οι οποίοι φαίνονται να έχουν γνώση για το θέμα των UFO και των εξωγήινων, που μαζεύονται όλοι μαζί και λένε ότι μπορούμε να καταθέσουμε στο Κογκρέσο ένορκα για τα πράγματα τα οποία ξέρουμε, και ότι υπάρχει εδώ πέρα θέμα το οποίο αποκρύπτεται κτλ. Όλη αυτή η προσπάθεια του Disclosure Project και προσωπικά ο Στίβεν Γκρίερ χρηματοδοτούνταν επίσης και χρηματοδοτείται μέχρι σήμερα μέσω ιδρυμάτων από τον Λόρενς Ροκφέλερ. Δηλαδή, ενεργά ο Ροκφέλερ όχι μόνο προσπάθησε να σπάσει αυτή την ιστορία, να μάθει πράγματα από την κυβέρνηση των ΗΠΑ για το ουφολογικό ζήτημα και για το Ρόσουελ και για όλα αυτά, αλλά είναι ενεργά διαπλεκόμενος μέσα στους ουφολογικούς κύκλους, χρηματοδοτώντας τις έρευνες των μερικών από τους μεγαλύτερους ουφολόγους της εποχής μας. Με φοβερά αποτελέσματα, τα οποία κάθε άλλο παρά συγκάλυψη κάνουν. Αντίθετα, έχουν σκοπό την αποκάλυψη. Βέβαια, με το θάνατο του Λόρενς Ροκφέλερ, αυτό το πράγμα πλέον προβληματίστηκε. Αλλά ταυτόχρονα και με το θάνατο πολλών ουφολόγων που χρηματοδοτούνταν από το Ροκφέλερ, ένας από αυτούς και πολύ γνωστός, ο Τζον Μακ, ο οποίος σκοτώθηκε σε αυτοκινητικό δυστύχημα καθώς έβγαινε από μια ομιλία του στο T.E. Lawrence Society, δηλαδή στο κλαμπ, ας το πούμε έτσι, που ασχολείται με την μελέτη του έργου και της ζωής του Λόρενς της Αραβίας. Μάλιστα έχει γράψει ο Τζον Μακ ένα βιβλίο για τον Λόρενς της Αραβίας, ο οποίος είναι επίσης μια ενδιαφέρουσα και ενηγματική προσωπικότητα, ο T.E. Lawrence, ο Λόρενς της Αραβίας, και είναι ενδιαφέρον που ο Τζον Μακ ασχολούνταν με τον Λόρενς της Αραβίας. Τέλος πάντων, είναι ένα άλλο θέμα. Για τις απαγωγές. Τώρα, οι απαγωγές. Οι απαγωγές είναι ένα... μάλλον πριν πούμε για τις απαγωγές, δεν έχει εδώ κι άλλο ψωμί. Επομένως, όταν αναρωτιόμαστε ή προσεγγίζουμε το μύθο του ότι συγκαλύπτονται από τις κυβερνήσεις των μεγάλων χωρών, τις μεγάλες κυβερνήσεις, η επαφή τους με εξωγήινους, η ανταλλαγή τεχνολογιών, θα πρέπει πρώτα να ξεκαθαρίσουμε τι εννοούμε όταν λέμε μεγάλες κυβερνήσεις, τι εννοούμε όταν λέμε κυβέρνηση.
Ποιος είναι η κυβέρνηση? Η απάντηση που εγώ έχω δώσει μέσα από την δική μου μελέτη και έρευνα είναι ότι δεν υφίσταται αυτό το πράγμα, δεν υπάρχει δηλαδή συγκάλυψη, δεν υπάρχει απόκρυψη από κυβερνήσεις. Οι κυβερνήσεις δεν γνωρίζουν τόσα πολλά όσα νομίζουν. Δηλαδή είμαι πεπισμένος σχεδόν, μπορώ να σας πω έτσι με αρκετή βεβαιότητα, ότι πολύ μεγάλοι ουφολόγοι γνωρίζουν περισσότερα για το ζήτημα από ό,τι γνωρίζουν οι μεγάλες κυβερνήσεις. Τολμώ να πω ότι εγώ ο ίδιος, μπορεί και εγώ ο ίδιος να γνωρίζω πιο πολλά από ό,τι γνωρίζει ένα τμήμα μιας μεγάλης κυβέρνησης. Γιατί λέμε, και κυρίως γιατί λέμε κάπως αόριστα, η κυβέρνηση. Ποιος δηλαδή? Αν μιλήσουμε αντίστοιχα για το στρατό, αν μιλήσουμε αντίστοιχα για τις υπηρεσίες πληροφοριών, το πράγμα λίγο αλλάζει. Ναι, αλλά αυτοί λογοδοτούν στην κυβέρνηση. Λογοδοτούν στην κυβέρνηση, όντως. Υποτίθεται. Λογοδοτεί, ας πούμε, η τάδε υπηρεσία πληροφοριών στην κυβέρνηση από την οποία προέρχεται? Δεν νομίζω. Το ανάποδο μπορώ να πω. Η κυβέρνηση μπορεί να λογοδοτήσει στην υπηρεσία. Γιατί εδώ μιλάμε για το μεγάλο θέμα που αντιμετωπίζουμε πάρα πολύ συχνά και εμείς εδώ στην Ελλάδα, ακόμα και για άλλα θέματα, όχι μόνο για αυτό το παράξενο θέμα για το οποίο συζητάμε, αντιμετωπίζουμε το γεγονός ότι η κυβέρνηση δεν είναι διαχρονική, ανακόπτεται. Υπάρχουν κυβερνητικά σχήματα τα οποία διαρκούν 1 χρόνο, 2 χρόνια, 3 χρόνια, 4 χρόνια. Μα και οι ηγεσίες του στρατού της αεροπορίας αλλάζουν. Ακριβώς. Αλλάζουν. Άρα θα πρέπει σε μια διαχρονική συγκάλυψη, σε μια διαχρονική ανταλλαγή τεχνολογιών, σε μια διαρκή αυτή, θα πρέπει να αναζητήσουμε ένα σχήμα πέραν της κυβέρνησης, το οποίο είναι διαχρονικό. Δεν αλλάζει με τον χρόνο. Είναι σταθερό. Έστω. Έχει αρχεία, έχει πράγματα, έχει ανθρώπους που το χειρίζονται, που δεν τους χάνει, που κλπ. Οπότε, εγώ περισσότερες υποψίες θα έριχνα, για παράδειγμα, αν μιλάμε για την Αμερική, θα έριχνα στην NASA παρά στην Αμερικανική πολεμική αεροπορία και παρά στην Αμερικανική κυβέρνηση. Στην NASA ως ίδρυμα, ως εταιρεία. Τι πάει αυτό πρόκειται. Για τα αρχεία της NASA μιλάμε. Γενικά, γιατί και εκεί αλλάζει. Δηλαδή ότι μία συγκάλυψη πιο εύκολα θα μπορούσε να τη χειριστεί η NASA παρά, ναι. ή μια ανταλλαγή τεχνολογιών και όλα αυτά πιο εύκολα θα μπορούσε να τα χειριστεί η NASA παρά η Αμερικανική κυβέρνηση. Καταλάβατε, και θα μπορούσαν να υπάρχουν άνθρωποι στην NASA που γνωρίζουν πράγματα που δεν τα γνωρίζει ούτε ο επικεφαλής του επιτελείου των ΗΠΑ του στρατιωτικού, ούτε ο πρόεδρος των ΗΠΑ. Και αντίστοιχα διάφορα ιδρύματα, Ινστιτούτα κλπ. Εκεί νομίζω είναι η άκρη του πράγματος, αν θέλει κάποιος να συζητήσει ή να διερευνήσει αυτά τα πράγματα και όχι οι κυβερνήσεις. Οι κυβερνήσεις στην ουσία δεν υφίστανται. Είναι απλώς ένα γραφειοκρατικό σχήμα. Είναι μια αέναη γραφειοκρατία. Διαχειριστές. Είναι διαχειριστές οι οποίοι μάλιστα έχουν αποδειχθεί επανειλημμένως εξαιρετικά ανόητοι. Δεν μπορούν να διαχειριστούν, ας πούμε, τις εσωτερικές διαδικασίες τους. Δεν μπορούν να διαχειριστούν τα κονδύλια για τα χαρτιά υγείας, ας πούμε, για τις μη κερδοσκοπικές οργανώσεις. Δεν μπορούν να διαχειριστούν, ας πούμε, τα πράγματα των προμηθειών. Δηλαδή κάνουν εξαιρετικές ανοησίες και προχειρότητες. Πόσο μάλλον να διαχειριστούν ένα τόσο σοβαρό και επικίνδυνο και καταπληκτικό θέμα όπως αυτό. Δεν μπορούν να διαχειριστούν τις κρίσεις που εμφανίζονται ανά πάσα στιγμή, ας πούμε, κρίσεις με οικολογική καταστροφή. Δεν μπορούν να το διαχειριστούν. Και θα μπορούσαν να διαχειριστούν μια κατάσταση τόσο ανεξέλεγκτη και τόσο περίεργη όπως είναι όλη αυτή η ιστορία με τα UFO. Δεν νομίζω. Περισσότερα μπορεί να γνωρίζει ένας συγκεκριμένος διοικητής μιας μονάδας, για παράδειγμα στην Αμερική. Το ίδιο ισχύει και για την Ελλάδα και για την Τουρκία και για την Γαλλία και για την Αγγλία. Αλλά λέμε τώρα, επειδή είναι κατά πολύ αμερικανικό θέμα η ιστορία της ουφολογίας του 20ου αιώνα, πιο εύκολα
θα μπορούσε να διαχειριστεί οτιδήποτε ένας διοικητής μιας μονάδας στρατιωτικής ή ένας συγκεκριμένος συνταγματάρχης, παρά το Γενικό Επιτελείο Στρατού. Δηλαδή αυτός μπορεί να γνωρίζει περισσότερα. Και να έχει κινηθεί αυτός αυτοβούλος κιόλας σε διάφορα θέματα. Βλέπετε για παράδειγμα, μια και αναφέρθηκα νωρίτερα στο Ρόσουελτ, η άμεση αντίδραση της συγκεκριμένης στρατιωτικής μονάδας ήταν βγήκαν οι στρατιωτικοί και είπαν: έχουμε στα χέρια μας ιταμένους δίσκους. Που κατερρύφθησαν, που πέσανε και που τους έχουμε στα χέρια μας. Είναι η ανακοίνωση επίσημη που κάναμε. Την πρώτη μέρα και μετά. Την πρώτη μέρα, τις πρώτες μέρες. Με τις εφημερίδες, μπορείτε να δείτε και τα άρθρα των εφημερίδων. Οι συγκεκριμένοι διοικητές βγαίνουν και το λένε. Και μετά από μια εβδομάδα, μετά από μερικές μέρες, το πράγμα πάει σε άλλα κλιμάκια, όπου δεν ξέρουν τι προεκτάσεις έχει αυτό το πράγμα, πώς θα το διαχειριστούν. Έχουν να διαχειριστούν με μεγαλύτερη πολυπλοκότητα. Δεν ξέρουν στα αλήθεια τι σημαίνει το να κάνουν μια τέτοια δήλωση. Κατά τη γνώμη μου, περί αυτού δεν πρόκειτο. Και το παίρνουν πίσω. Λένε: όχι, ήταν ένα μπαλόνι. Και μέχρι σήμερα συνεχίζουν να υποστηρίζουν ότι πρόκειται για ένα μπαλόνι. Για το Project Mongol, που ήταν ένα μπαλόνι που έκανε διάφορες μητρολογικές έρευνες που είχαν να κάνουν με πυράβλους. Επομένως, δεν μπορούν να το διαχειριστούν οι κυβερνήσεις αυτό το θέμα. Είναι μεγαλύτερο θέμα από οτιδήποτε θα μπορούσαν εύκολα να διαχειριστούν οι κυβερνήσεις, ακόμα και οι μεγάλες κυβερνήσεις. Αυτό είναι το δικό μου συμπέρασμα. Τώρα, όσον αφορά την ιστορία με τις απαγωγές. Η ιστορία με τις απαγωγές είναι πρόσφατη. Εγώ, καταδιώμενος πίσω στην ιστορία του πράγματος, αναζητώντας τις αυθεντικές περιπτώσεις και προσπαθώντας να καταλάβω πώς δημιουργήθηκαν όλα τα πράγματα που πιστεύουμε σήμερα για αυτά τα ζητήματα, ατένισα, όπως σας είπα, το αληθινό πανόραμα της προέλευσης των πεποιθήσεών μας, της προέλευσης και της δημιουργίας των αντιλήψεων για αυτά τα πράγματα τη δεκαετία του 50 και του 60, όπου ήταν το πραγματικό φαινόμενο των ιταμένων δίσκων. Η original εποχή του πράγματος. Τότε λοιπόν δεν υπήρχαν απαγωγές. Υπήρχαν μόνο επαφές. Γι' αυτό και το λόγο δεν υπάρχουν απαχθέντες. Δεν υπάρχουν αυτό που λέμε σήμερα στα αγγλικά abductees. Υπάρχουν μόνο contactees, επαφικοί, οι οποίοι κάνουν συναντήσεις με τα όντα αυτά, με τους επιβάτες των ιταμένων δίσκων κλπ. Δεν τους απαγάγουν παρά τη λύσή τους. Είναι προσκεκλημένοι τους. Και μάλιστα έχουν επαφές μαζί τους και καθημερινές, δηλαδή πηγαίνουν στο σπίτι τους, τους βλέπουν στον δρόμο κλπ. Ζουν ανάμεσά μας. Α, και τέτοια πράγματα. Κυρίως τέτοια. Κυρίως τέτοια. Η ιστορία με τις απαγωγές ξεκινάει προς το τέλος της δεκαετίας του 1980 και σχετίζεται αποκλειστικά με τους λεγόμενους γκρίζους, με τους γκρέις. Αυτοί οι γκρέις τώρα, έχει ενδιαφέρον αυτό, σηματοδοτούν μια αλλαγή η εμφάνισή τους, οι ιστορίες περί γκρέις. Και μπορείς πολύ εύκολα να τραβήξεις μια γραμμή και να χωρίσεις την ουφολογία, την ιστορία της ουφολογίας, αν την ξεκινήσεις από οποτεδήποτε την ξεκινήσεις, ας πούμε ότι την ξεκινάς από το 1947, όπως ήθιστε, να τραβήξεις μια γραμμή και να πεις η προ-γκρέι εποχή και η μετά-γκρέι εποχή. Γιατί περίπου μέχρι το 1985, ας το πούμε έτσι, 87, εκεί μέσα, οι επιβάτες των ιταμένων δίσκων είναι άνθρωποι. Κανονικοί. Σαν και εμάς. Σαν και εμάς. Έτσι τους περιγράφουν οι ναι. πρώτοι επαφή. Είναι πάντοτε άνθρωποι. Όχι πάντοτε βέβαια, αλλά τις περισσότερες φορές. Έχουμε δηλαδή και αρκετά περιστατικά τα οποία είναι αρκετά σουρεαλιστικά. Δηλαδή είναι τέρατα, είναι... Τέλος πάντων θα το θίξω μετά αυτό το θέμα των εξαιρέσεων αυτών. Κατά κύριο λόγο είναι άνθρωποι. Τώρα, μπορεί να είναι άνθρωποι εντυπωσιακοί, να είναι πολύ ψηλοί, να είναι λίγο κοντύτεροι. Αλλά είναι... Να είναι πολύ όμορφοι, να έχουν δυνατότητες περίεργες, να έχουν ανώτερες γνώσεις, να είναι σοφοί, να έχουν τεχνολογικές ή και φυσικές μεγαλύτερες δυνατότητες από εμάς. Να παρουσιάζονται ότι ζουν περισσότερα χρόνια κλπ. Αλλά έχουν ανθρώπινο σχήμα. Στο παρουσιαστικό τους είναι άνθρωποι.
Και μάλιστα με συγκεκριμένες περιγραφές. Πάντοτε. Δηλαδή, οι ίδιοι άνθρωποι, οι ίδιοι τύπου άνθρωποι εμφανίζονται σε όλες τις επαφές. Ακόμη κι αν ο ένας επαφικός δεν γνωρίζει τον άλλον και δεν γνωρίζει την περίπτωση του άλλου. Μπορεί να τις γνωρίζω εγώ που έχω ασχοληθεί με όλες τις περιπτώσεις, αλλά η κάθε περίπτωση απομονωμένα και μάλιστα την εποχή εκείνη των original επαφών δεν γνώριζα με πολλές λεπτομέρειες την άλλη. Ώστε τελικά βέβαια για να γνώστα σε όλους. Οπότε έχουμε να κάνουμε με ανθρώπους. Ξαφνικά, από κάποια στιγμή και μετά, εμφανίζονται οι γκρίζοι. Οι γνωστοί μας γκρίζοι. Οι οποίοι είναι αυτοί που κάνουν τις απαγωγές. Οι γκρίζοι χρησιμοποιούν διαστημόπλια. Τώρα, το θέμα με τους γκρίζους έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Και μπορώ να σας πω πολλά γι' αυτό. Το πρώτο πράγμα που εμένα με απασχόλησε, έχοντας ασχοληθεί πολύ με την original ιστορία των ιταμένων δίσκων, τις δεκαετίες του 50, του 60 και μετά του 70, είναι το πώς εμφανίζεται πρώτη φορά ο γκρίζος. Δηλαδή, ποιος βλέπει πρώτη φορά γκρίζο, σε ποια ιστορία πρωτοεμφανίζεται γκρίζος. Είναι ένα ερώτημα αυτό, το οποίο μπήκα στην περιπέτεια να το ανακαλύψω. Αν αυτή τη στιγμή είναι κάτι σχεδόν απόκριφο αυτό που λέω. Αν αυτή τη στιγμή, εσείς που ακούτε αυτά που λέμε εδώ, μπείτε στο ίντερνετ, για παράδειγμα, που το θεωρείτε ότι είναι πολύ μεγάλη πηγή πληροφόρησης, και προσπαθήσετε να ανακαλύψετε στο ίντερνετ πώς πρωτοεμφανίζονται οι γκρίζοι, θα δείτε ότι δεν υπάρχουν πολλοί άνθρωποι που έχουν ασχοληθεί με το πολύ απλό και βασικό αυτό ερώτημα. Θα αντιμετωπίσετε τεράστια δυσκολία στο να βρείτε μια ροή πληροφορίας τέτοια από κάποιον που έχει κάνει αυτή την έρευνα. Δηλαδή το πώς εμφανίστηκαν πρώτη φορά οι γκρίζοι. Πού εμφανίζονται. Πώς ξεκινάει όλο αυτό το θέμα. Θα το βρείτε παντού εν εξελίξη, θα το βρείτε παντού με τις πεποιθήσεις που έχουν συγκεντρωθεί γύρω από αυτό, θα το βρείτε παντού με τις θεωρίες τις διάφορες, θα βρείτε ακόμα και τους σκεπτικιστές που λένε τα δικά τους, αλλά δεν θα βρείτε μια έτοιμη παρουσίαση, όπως θα έπρεπε να υπάρχει, κάπου. Μια έτοιμη παρουσίαση στο πώς εμφανίζεται το αρχέτυπο των γκρίζων και πώς εξελίσσεται και από πού έχει δημιουργηθεί αυτή η ιστορία. Πώς ξεκινάει. Δεν λέω ότι δεν υπάρχει πουθενά και καθόλου και να το βρείτε πουθενά. Λέω ότι θα δυσκολευτείτε πάρα πολύ για να εντοπίσετε κάτι παρόμοιο. Και το πιθανότερο είναι ότι δεν θα το εντοπίσετε καν, αν δεν ασχοληθείτε πολύ. Εγώ λοιπόν, μελετώντας και ερευνώντας την όλη ιστορία, καταθέτω δηλαδή τα προσωπικά μου ευρήματα, τα προσωπικά μου συμπεράσματα, και νομίζω πως είναι έτσι, βλέπω ότι δεν υπάρχουν γκρίζοι, όπως τους ξέρουμε, πριν από το 1987. Τόσο. Η πρώτη εικόνα γκρίζου που εμφανίζεται στο ευρύ κοινό και είναι το εναρκτήριο λάκτισμα της όλης φάσης με τους γκρίζους, με την εικόνα αυτή, με την εικόνα του όντως αυτού, με το πολύ λεπτό πηγούνι, πολύ λεπτό στόμα, σχεδόν ανύπαρκτα αυτιά, σχεδόν ανύπαρκτη μύτη, με τα τεράστια μάτια, τα μαύρα, με τα μεγάλα χέρια, με κάπως έτσι λίγο εμβριακό, λίγο έντομο, λίγο έμβριο, λίγο παρουσιαστικό, κοντό κλπ. Όλο αυτό εδώ, όλη αυτή η εικόνα εμφανίζεται για πρώτη φορά στο εξώφυλλο του βιβλίου του Whitley Strieber Communion, επικοινωνία. Είναι δηλαδή ένας πίνακας που κοσμεί το εξώφυλλο του βιβλίου του Whitley Strieber Communion, το 1987. Ένα χρόνο μετά, το 1988, αν θυμάμαι καλά, γυρίζεται και η σχετική ταινία, βασισμένη στο βιβλίο, με τον Christopher Walken, το Communion, όπου ο Strieber εκεί συζητά στο βιβλίο αυτό την επαφή του με τους γκρίζους, την απαγωγή που του κάνουν. Και τις επαφές του, ναι, τις απαγωγές που του κάνουν οι γκρίζοι και τις εμπειρίες του. Λοιπόν, η εικόνα λοιπόν
των όντων αυτών εμφανίζεται για πρώτη φορά στο εξώφυλλο του βιβλίου αυτού. Και δεν πρόκειται για φωτογραφία, αλλά για πίνακα. Για ένα illustration. Την εικόνα αυτή λοιπόν την δημιούργησε ο καλλιτέχνης Ted Seth Jacobs. Είναι ένας ζωγράφος, ο οποίος φιλοτέχνησε την εικόνα του γκρίζου, η οποία υπάρχει στο εξώφυλλο του Strindberg, με τα χαρακτηριστικά όλα αυτά τα οποία έχουμε μέχρι σήμερα. Είναι δηλαδή μια καλλιτεχνική απεικόνηση, την οποία υποτίθεται, δεν ξέρω τώρα τις λεπτομέρειες του πράγματος, δεν μπορεί να τις βρει κανείς τις λεπτομέρειες αυτές, θα μπορούσε να τις βρει αν μιλούσε με τον ίδιο τον Strindberg, τον Whitley Strindberg, υποτίθεται τέλος πάντων ότι έγινε όπως γίνονται τα σκίτσα εκείνα της αστυνομίας, που κάθεσαι μαζί με έναν ζωγράφο και περιγράφεις, ας πούμε, τον ένοχο που θέλεις να καταδείξεις, πώς είναι το πρόσωπό του, και αυτός με τη δική σου συνεργασία το ζωγραφίζει. Υποτίθεται λοιπόν ότι έτσι ο Ted Seth Jacobs ζωγράφισε την πρώτη εικόνα γκρίζου που έχουμε και ήταν για να φιλοτεχνήσει το εξώφυλλο του βιβλίου του Strindberg. Το βιβλίο αυτό γνώρισε τόσο μεγάλη επιτυχία, τόσο μεγάλη διάδοση, που από το εξώφυλλό του και από τις περιγραφές της αντίστοιχες που κάνει στο βιβλίο αυτό ο Strindberg διαδόθηκε η ιστορία με τους γκρίζους. Τώρα, αυτή είναι η αλήθεια. Όμως, αν το ψάξει κανείς το ζήτημα, θα δει εύκολα ότι δεν είναι η αλήθεια αυτή που διαδίδεται. Αντίθετα, άμα το ψάξετε, θα δείτε ότι οι πρώτοι γκρίζοι υποτίθεται ότι εμφανίζονται στην περίπτωση της απαγωγής, της πρώτης κατεγραμμένης απαγωγής που έχουμε υποτίθεται, της περίπτωσης της Betty και του Barney Hill, το λεγόμενο Hill Abduction, το οποίο συμβαίνει όμως το 1961. Και ότι εκεί, στην περίπτωση αυτής της απαγωγής, όχι μόνο πρόκειται για την πρώτη κατεγραμμένη απαγωγή, αλλά, δηλαδή όχι απλή επαφή, αλλά απαγωγή, αλλά έχουμε και την πρώτη εμφάνιση των γκρίζων σε αυτή την απαγωγή. Αυτό δεν είναι αληθές. Ναι, μεν είναι όντως η πρώτη απαγωγή όπως τις εννοούμε τις απαγωγές, όχι ακριβώς βέβαια, το 1961 στην περίπτωση της Betty και του Barney Hill, αλλά δεν είναι αλήθεια το ότι είναι οι γκρίζοι αυτοί οι οποίοι είναι εκεί πέρα, οι οποίοι απαγάγουν το ζευγάρι αυτό. Συνδέθηκαν με τους γκρίζους αρκετά αργότερα. Δηλαδή, δεν ονομάζονται γκρίζοι από κανέναν, δεν εννοούνται ως τέτοιοι. Δεν περιγράφουν. Αντίθετα, μετά το 1987 συνδέονται οι γκρίζοι του Whitley Strindberg με τους λεγόμενους γκρίζους εκ νέου πλέον της απαγωγής των Hill. Αν θα διερευνήσετε την ιστορία της απαγωγής των Hill, θα δείτε ότι δεν πρόκειται για γκρίζους. Αλλά επειδή είναι φαλακροί τα όντα αυτά, δεν έχουν μαλλιά και έχουν μεγάλα μάτια, ταυτίστηκαν αργότερα με τους γκρίζους. Αλλά δεν πρόκειται για γκρίζους. Αυτοί που λες τώρα, είναι αυτοί με τους οποίους είχαν η πρώτη επαφική, τις συζητήσεις και το ένα και το άλλο, ή είναι κάτι διαφορετικό, ένα άλλο είδος? Είναι ένα άλλο είδος. Άλλο είδος. Ναι. Δεν έχουν εμφανιστεί συχνά αυτοί. Δεν είναι οι κλασικοί επιβάτες των υπταμένων δίσκων που συναντάμε πριν το 61 αλλά και μετά το 61. Είναι μια ιδιάζουσα περίπτωση. Έχουμε κι άλλες τέτοιες περιπτώσεις, μεμονωμένες, με αυτούς εδώ, αλλά δεν είναι το συχνό περιστατικό. Είναι ένα εξαιρετικό περιστατικό η απαγωγή των Hill. Εμφανίζονται λοιπόν αυτά τα όντα, τα οποία λειτουργούν περίπου όπως αργότερα οι γκρίζοι. Θα μπορούσε βέβαια κανείς να πει ότι οι γκρίζοι και οι ιστορίες περί γκρίζων και απαγωγών και το πώς λειτουργούν που εμφανίζονται στη δεκαετία του 80, στην πραγματικότητα κάπως καθυστερημένα αντιγράφουν την περίπτωση Betty και Barney Hill. Διότι εκεί έχουμε για πρώτη φορά απαγωγή, εκεί έχουμε για πρώτη φορά χαμένο χρόνο, το λεγόμενο missing time, δηλαδή ότι δεν μπορούν να θυμηθούν τις συγκεκριμένες ώρες τι συνέβη. Εμφανίζεται για πρώτη φορά η μέθοδος της ύπνωσης για να θυμηθούν τι συνέβη
και εμφανίζεται και πρώτη φορά η ιστορία με τις ιατρικές εξετάσεις που τους κάνουν. Και εμφυτεύματα μαζί. Όχι. Λοιπόν, έτσι. Οπότε, αυτά τα στοιχεία είναι αυτά τα οποία κάνουν την απαγωγή των Hill να ταυτίζεται με τους γκρίζους. Όμως δεν πρόκειται για γκρίζους, το ξαναλέω. Πρόκειται για όντα τα οποία πολύ ελαφρά μοιάζουν με τους γκρίζους από το γεγονός ότι έχουν μεγάλα μάτια κανονικά, όχι μαύρα, κανονικά μάτια, τα οποία έχουν μεγαλύτερη απόσταση το ένα από το άλλο και είναι πιο μεγάλα, με μεγάλες κόρες και είναι άτριχοι. Και μάλιστα έχει ενδιαφέρον, είναι αρκετά τα όντα μες στο σκάφος, κάποια από αυτά φοράνε τραγιάσκες, καπελάκια, τα οποία θα μπορούσαν να είναι εκείνα τα καπέλα που έχουν οι ναυτικοί, κάποιο είδους πηλίκιο, ας πούμε, και περιγράφονται κανένα δυο που θα φοράνε τραγιάσκες. Και επίσης, η πεποίθηση ότι οι γκρίζοι προέρχονται από το Zeta Reticuli, από το Zeta Reticuli που λέμε, από τον αστερισμό αυτόν, προέρχεται επίσης από το περιστατικό της απαγωγής των Hill. Διότι κατά τη διάρκεια της εξέτασης που τις κάνει, γιατί τους έχουν σε χωριστούς χώρους, τον άντρα και τη γυναίκα, κατά τη διάρκεια της εξέτασης που κάνουν στη γυναίκα, στην Betty Hill, ρωτάει η γυναίκα από πού είστε, από πού έρχεστε. Και το όν που της κάνει την εξέταση, της δείχνει έναν αστρικό χάρτη, τον οποίο θυμάται έναν αστερισμό, τον οποίο, για να δείξει κάποιες διαδρομές που κάνουμε. Ότι ερχόμαστε από εκεί. Και μάλιστα θεωρεί ότι είναι αναγνωρίσιμος ο χάρτης αυτός. Δηλαδή, του προκαλείται μια σύγχυση όταν η Betty Hill δεν αναγνωρίζει. Τι είναι αυτό που μου δείχνεις τώρα, γιατί θα έπρεπε να αναγνωρίσω εγώ τον αστερισμό, ξέρω όλους τους αστερισμούς απ' έξω. Κάτι που ίσως θα περιμέναμε αν της δείχνανε τον αστερισμό της Μεγάλης Άρκτου. Αλλά έτσι. Λοιπόν, και επειδή θυμάται πολύ καλά τον αστερισμό αυτόν, τα σημεία αυτά δηλαδή όπως είναι, μετά τα περιγράφει σε μία συγγενή της, η οποία είναι ερασιτέχνης αστρονόμος, και φτιάχνει ένα χαρτάκι, ένα χάρτη του αστερισμού αυτού, η ερασιτέχνης αστρονόμος συγγενής της Betty Hill, προσπαθεί να κάνει την αντιπαράθεση με διάφορους αστερισμούς και καταλήγει ότι πρόκειται για τον αστερισμό του Zeta Reticuli. Βρίσκεται πού? Έτσι. Πρέπει κάποιος να ερευνήσει έναν αστρονομικό χάρτη για να τον εντοπίσει. Οπότε, έχουμε μια φάση η οποία δεν παίζει. Δηλαδή, υπάρχει η πεποίθηση ότι οι γκρίζοι προέρχονται από το Zeta Reticuli, γιατί θεωρούν διάφοροι ότι τα όντα που απήγαγαν τον Betty και την Barney Hill, την Betty και τον Barney Hill είναι γκρίζοι, ενώ δεν είναι γκρίζοι. Καταλαβαίνετε? Οπότε οι γκρίζοι δεν προέρχονται από το Zeta Reticuli. Προέρχονται ενδεχομένως εκείνα τα όντα τα οποία συναντά η Betty Hill. Και αν είναι όντως αστερισμός αυτό που τους δείχνουν και τους δείχνουν κάτι άλλο, αν θυμάται σωστά, και αν κατάλαβαν την ερώτηση και τις είπαν ότι προερχόμαστε από εκεί, μπορεί να δείχνουν κάτι άλλο. Δηλαδή είναι αρκετά αμφιλεγόμενο το πώς μπαίνει το Zeta Reticuli στην κουβέντα. Πάντως προέρχεται από εκεί. Δεν έχει κανονική επικοινωνία με αυτούς η Betty Hill, γιατί ο Barney Hill είναι σε κατάσταση απολύτου mind control από αυτούς στη φάση εκείνη και δεν επικοινωνεί κανονικά μαζί τους, επικοινωνεί η Betty Hill. Δεν κάνει κανονική συζήτηση μαζί τους η Betty Hill. Δεν της λένε είμαστε εξωγήινοι και ερχόμαστε από το Zeta Reticuli και είμαστε γκρίζοι. Δεν κάνουν τέτοια κουβέντα. Θα μπορούσε να είναι οτιδήποτε δηλαδή. Οπότε έχουμε λοιπόν 1961 η πρώτη απαγωγή που καταγράφεται της Betty Hill. Τώρα, αν τώρα ρωτήσουμε την ίδια την Betty Hill και όχι τους ουφολόγους, όπως μπορεί κάποιος να βρει βίντεο, η οποία πέθανε κρίμα κιόλας, ήταν μια πολύ καλή φιγούρα η Betty Hill, στην υπόλοιπη ζωή της, όπως καταλαβαίνετε, επηρεάστηκε τόσο πολύ που ασχολήθηκε πολύ με την ουφολογία και ήταν ένα είδος celebrity κιόλας των ουφολογικών κύκλων.
Υπάρχουν βίντεο με συνεντεύξεις της, στα οποία άμα κάποιος ασχοληθεί λίγο και δει τα βίντεο με τις συνεντεύξεις της Betty Hill, θα δει ότι αρνείται ότι επρόκειτο για απαγωγή. Το ονομάζει συνάντηση. Δεν ήμασταν, λέει, εμείς η πρώτη απαγωγή. Δεν έγινε απαγωγή. Δεν τελούμε δηλαδή όλες εκείνες τις προϋποθέσεις που τελούν όλα τα άλλα περιστατικά της δεκαετίας του 80 και του 90 και του 2000 που χαρακτηρίζονται απαγωγή. Δηλαδή, κατά κάποιο τρόπο πήγαν με τη θέλησή τους στο Διαστημόπλιο. Ναι. Οπότε ούτε οι ιατρικές εξετάσεις που τους κάνουν είναι επώδυνες ή τους χειρίζονται σαν ζώα ή τους κάνουν κτλ. Είναι απλοϊκές οι εξετάσεις αυτές. Και μάλιστα η Betty Hill προειδοποιεί και λέει ότι και η ύπνωση με την οποία κάναμε ήταν medical hypnosis, ιατρική ύπνωση που έγινε από ειδικό γιατρό. Και ότι διαφωνεί με τις υπνώσεις που κάνουν οι ουφολόγοι για να θυμηθούν τα περιστατικά και τις λεπτομέρειες των απαγωγών τους, τα θύματα των απαγωγών. Και συχνά μιλάει προς τα θύματα των απαγωγών αυτών και τους λέει ότι δεν χρειάζεται να κάνετε ύπνωση. Ότι εφόσον έχετε απώλεια μνήμης, μην ανησυχείτε γι' αυτό, θα εμφανιστεί η μνήμη με την πάροδο του χρόνου. Μην χρειάζεται να κάνετε ύπνωση για να εμφανιστεί η χαμένη μνήμη του χαμένου χρόνου. Οπότε, το 61 λοιπόν γίνεται η ιστορία αυτή, η πρώτη απαγωγή. Δεν πρόκειται για γκρίζους. Έχει αποδοθεί σε γκρίζους, λανθασμένα. Έχει αποδοθεί το Zeta Reticuli στους γκρίζους, πάλι λανθασμένα. Ίσως κακώς κατά την Betty Hill, ότι το εντάσσουμε στις απαγωγές και μιλάμε για την πρώτη απαγωγή. Και μοιάζει και πολύ λογικό που το αρνείται η Betty Hill, γιατί δεν έχουμε για τα επόμενα τουλάχιστον 15 χρόνια απαγωγές. Είναι μοναδικό το φαινόμενο στην περίπτωσή του. Και αργότερα έχουμε σωρία. Αργότερα έχουμε σωρία. Οπότε το 61. Το 68 γράφεται το βιβλίο με την περίπτωση των Hill και γίνεται ευρύτερα γνωστό. Έτσι. Και κυρίως έχει γίνει γνωστό και έχει καθορίσει σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό την ατμόσφαιρα αυτών των πραγμάτων. Κυρίως γίνεται γνωστή η ταινία, τηλεοπτική ταινία, τηλεοπτική παραγωγή, στην οποία μάλιστα πρωταγωνιστεί ο James Earl Jones το 1975. Ναι. Το 1975. Το 1975 εμφανίζεται η ταινία The UFO Incident. Το τίτλο αυτόν, The UFO Incident, όπου είναι βασισμένη στην ιστορία της απαγωγής της Betty και του Barney Hill. Αυτή η ταινία γνωρίζει πολύ μεγάλη διάδοση. Μέχρι τότε δεν υπήρχαν οι τρομακτικές ατμόσφαιρες σε σχέση με αυτά τα πράγματα. Υπήρχε αντίθετα μια ατμόσφαιρα μαγική, έτσι, θαυμαστή, ενδιαφέροντος, επαφή με εξωγήινους κλπ. Το horror του πράγματος, ο τρόμος του πράγματος διαδίδεται πολύ για πρώτη φορά με την ταινία αυτή. Το The UFO Incident είναι βασισμένο στο περιστατικό των Hill. Γνωρίζει πολύ μεγάλη διάδοση. Το 1975. Τώρα, αντίστοιχα, έχουμε την άλλη απαγωγή, η οποία γίνεται πάρα πολύ γνωστή, την ίδια χρονιά. Το 1975. Την απαγωγή του Travis Walton. Όπου υπάρχει αντίστοιχη ταινία, που μπορεί κάποιος να δει, ας πούμε, ξέρω εγώ, η ταινία λέγεται Fire in the Sky. Δηλαδή το Fire in the Sky, η ταινία, είναι βασισμένη στην απαγωγή του Travis Walton, που γίνεται το 1975. Η ταινία είναι μεταγενέστερη. Ο Travis Walton λοιπόν είναι ίσως η πρώτη απαγωγή όπως τις ξέρουμε, όπως γίνεται με τους γκρίζους το 1975, όπου πάλι είναι αυτά τα όντα της Betty Hill. Όχι γκρίζοι. Είναι πάλι δηλαδή κάποιοι οι οποίοι είναι άτριχοι, οι οποίοι έχουν μεγάλα μάτια κλπ. Αλλά δεν είναι οι γκρίζοι.
τα κοντά τα ανθρωπάκια αυτά με τα μαύρα μάτια κλπ. Μοιάζουν με αυτά κάπως. Είναι σαν μετεξέλιξή τους. Και έτσι μοιάζει ότι είναι μια ιστορία που μετεξελίχθηκε. Είναι πιο πολύ μοιάζουν και μάλλον ταυτίζονται με τα όντα αυτά που απαγάγουν τους Χιλ το 61 παρά με τους γκρίζους. Τι παίζει με το τραγούδι Smoke on the water and fire in the sky, μήπως από εκεί το πήρανε? Όχι, τώρα άσχετο. Το Fire in the Sky έτσι λέγεται η ταινία. Ναι. Ένα τίτλος που έδωσε ο σκηνοθέτης. Λοιπόν, μεταγενέστερα το τραγούδι, το πήρα από εκεί. Οπότε, επομένως έχουμε λοιπόν και την περίπτωση του Travis Walton. Έχουμε και άλλες τέτοιες περιπτώσεις, λίγο πριν το 1975, με την περίπτωση του Travis Walton, έχουμε την περίπτωση του λεγόμενου Πασκακούλα Incident, με τον Hickson. Στο Πασκακούλα του Μισισίπι γίνεται επίσης μια εμφάνιση με απαγωγή, θα μπορούσαμε να την πούμε. Επομένως έχουμε αυτές τις δύο, δηλαδή τον Πασκακούλα του 1973 και τον Travis Walton του 1975, όπου είναι αυτά τα όντα, τα άτριχα, τα μεγάλα μάτια. Στην περίπτωση του Travis Walton. Στην περίπτωση του Hickson, τον Parker και Hickson, που είναι δύο τύποι που ψαρεύανε και εμφανίστηκε έτσι το δίσκος και τους ρίξανε μια ακτίνα, τους ακινητοποίησαν και τους πήρανε μέσα και τους κάνανε διάφορα. Δεν είναι τα όντα αυτά. Αντίθετα είναι ένα σουρεαλιστικό όρο. Δηλαδή είναι ένα πράγμα χωρίς πρόσωπο, με κάτι απολύξεις στα πλαϊνά του κεφαλιού και με χέρια που είναι σαν δαγκάνες αστακού. Δηλαδή είναι ένα είδος, ας πούμε, ίσως ρομπότ, ίσως ένα όν παράξενο. Πιο πολύ μοιάζει με κάτι από τις ιστορίες του Lovecraft παρά με γκρίζους. Καμία σχέση με γκρίζους. Η περίπτωση του Πασκακούλα το 1973. Επομένως, εγώ θα έλεγα, σαν μελετητής του πράγματος, ότι η πρώτη απαγωγή όπως την ξέρουμε είναι το Πασκακούλα το 1973 στο Μισισίπι. Η Hickson και Parker. Όπου τα όντα είναι Lovecraft. Δεν είναι γκρίζι. Η περίπτωση που μοιάζει με τις κλασικές που έχετε κατά νου, με γκρίζους κλπ. Μόνο που δεν είναι με γκρίζους, αλλά μοιάζουν πιο πολύ με τον Hill το 61, είναι του Travis Walton το 75. Μετά υπάρχει ένα μεγάλο κενό και μετά γράφεται για πρώτη φορά το βιβλίο του Bud Hopkins, που είναι υπεύθυνος για όλο το ζήτημα των απαγωγών, το έχει δημιουργήσει αυτό σαν θέμα, του Bud Hopkins το 1981, αν θυμάμαι καλά, το Missing Time, το οποίο γράφεται για να καταδείξει το φαινόμενο του χαμένου χρόνου στις απαγωγές. Το οποίο σαν φαινόμενο το ξέρουμε αποκλειστικά από την περίπτωση Betty και Barney Hill του 1961, αλλά έχουμε καινούργια περιστατικά στη δεκαετία του 80, πάνω στα οποία πατάει ο ερευνητής Bud Hopkins, ο οποίος πέθανε πρόσφατα το 2011, δυστυχώς, και μάλιστα, μια και το ανέφερα, το 2011 επίσης πέθανε και ο Hickson. Δηλαδή μαζί πέθαναν ο Bud Hopkins, που έχει δημιουργήσει τις ιστορίες με τις απαγωγές, και ο Hickson, που είναι στη δική μου σκέψη ο πρώτος αληθινά απαχθής. Πέθαναν το 2011 και οι δύο την ίδια εποχή. Έχει ενδιαφέρον για μένα. Οπότε, ο Bud Hopkins λοιπόν εμφανίζει το βιβλίο αυτό το 1981 και δημιουργεί όλο το ζήτημα με τις απαγωγές. Αυτό παίρνει κάποιο χρόνο επειδή πρόκειται για βιβλίο και όχι για ταινία ή οτιδήποτε άλλο, παίρνει κάποιο χρόνο το Missing Time του Bud Hopkins για να διαδοθεί και φτάνουμε στο 1987, όπου ο Bud Hopkins γράφει το δεύτερο βιβλίο του, που είναι αυτό που στην ουσία δημιουργεί όλες τις ιστορίες και όλη την αντίληψη, την πληροφορία περί των απαγωγών όπως τις ξέρουμε, το λεγόμενο Intruders, η εισβολή. Το Intruders, που το οποίο είναι το 87 επίσης. Δηλαδή το 1987 εμφανίζονται ταυτόχρονα το Communion του Strieber με τον γκρίζο απ' έξω
που μιλάει για την απαγωγή του και εγκαθιδρύει στην ουσία τους γκρίζους. Και επίσης το 1987 εμφανίζεται το Intruders του Bud Hopkins, το οποίο μιλάει για τις απαγωγές από τους γκρίζους. Επίσης, ο Bud Hopkins και ο Strieber γνωρίζονται μεταξύ τους, συνεργάζονται. Είναι συνεργάτες και φίλοι. Καταλαβαίνετε. Οπότε, εδώ τώρα, άμα το ψάξετε λίγο, θα δείτε ότι έχουμε να κάνουμε με Νέα Υόρκη. Δηλαδή, θα μπορούσα να σας πω εγώ που το έχω μελετήσει το πράγμα, ότι όλη η ιστορία με τους επαφικούς και με τους ανθρώπους επιβάτες υπταμένων δίσκων και με όλες τις αντιλήψεις που ισχύαν μέχρι τότε, προέρχεται κυρίως από τη δυτική ακτή, από την Καλιφόρνια. Ενώ στην καινούργια φάση, μετά τη διαχωριστική γραμμή που τραβήξαμε, η ιστορία με τους γκρίζους και με τις απαγωγές και με όλα αυτά εδώ προέρχεται από τη Νέα Υόρκη. Δηλαδή οι άνθρωποι που το προωθούν, στη μία περίπτωση είναι όλοι από τον νότο και από τη δυτική ακτή, και κυρίως Καλιφόρνια, και Νιου Μέξικο και ξέρω εγώ, και Αριζόνα και Νεβάδα κλπ. Ενώ στην άλλη περίπτωση έχουμε τους ανθρώπους όλους που ασχολούνται με το θέμα και το κάνουν γνωστό από τη Νέα Υόρκη. Και τα περιστατικά υπάρχει. Και τα περιστατικά είναι από τις βορειοανατολικές Ηνωμένες Πολιτείες επίσης. Δηλαδή από τη Νέα Υόρκη σε γενικές γραμμές. Οπότε έχουμε τους γκρίζους λοιπόν από το 87 και μετά. Τώρα, άμα το ψάξετε λοιπόν όλο αυτό το θέμα, μπαίνουμε στην πιο ενδιαφέρουσα φάση. Αφού συζητάμε για το πώς εμφανίζονται οι γκρίζοι και τι γίνεται με αυτό. Υπάρχει ένα πρόβλημα σε όλα αυτά. Καλά όλα αυτά μέχρι εδώ. Υπάρχει ένα πρόβλημα. Ποιο είναι το πρόβλημα? Ο Spielberg είναι το πρόβλημα. Δηλαδή, ναι μεν όλα αυτά που σας λέω τόση ώρα ισχύουν για την ουφολογία, αλλά εμφανίζονται γκρίζοι στο Στενές επαφές τρίτου τύπου, την ταινία του Spielberg, η οποία είναι του 1977. Δεν είναι η γκρίζη του Communion, του εξωφύλου του Communion, δεν είναι ο γκρίζος που σας έχει στο μυαλό αυτή τη στιγμή που λέω γκρίζος, ακριβώς, αλλά είναι αυτό όμως. Είναι κάτι παρόμοιο. Δηλαδή είναι πάλι κοντά πλάσματα, με μεγάλο κεφάλι, με πιο στενή αυτή, με μαύρα μάτια τα οποία δεν είναι αμυγδαλωτά και τεράστια, αλλά είναι κανονικά, χωρίς αυτιά, με μεγάλα χέρια, χωρίς μαλλιά κλπ. Κανονικός γκρίζος δηλαδή. Απλώς όχι με όλες τις λεπτομέρειες του εξωφύλου του Communion, που είναι ο γκρίζος που σας έχει στο μυαλό αυτή τη στιγμή. Αλλά παρόλα αυτά, αν δείτε την ταινία, δείτε την προς το τέλος. Ναι. Δείτε προς το τέλος τις τελευταίες σκηνές στις στενές επαφές τρίτου τύπου και θα δείτε ότι υπάρχουν γκρίζοι εξωγήινοι. Μόνο που στην ταινία του Spielberg είναι θετική. Είναι καλή. Έτσι. Ενώ οι γκρίζοι που ξέρουμε είναι αρνητικοί. Είναι εχθρικοί, είναι περίεργοι, κάνουν πράγματα άσχημα. Ενώ στην περίπτωση των στενών επαφών του τύπου είναι η επαφή με τον ανώτερο εξωγήινο πολιτισμό που θέλει το καλό μας και ξέρω εγώ κτλ. Και μας παρακολουθεί και ξέρω εγώ. Οπότε με τη θέλησή μας. Οπότε το πρόβλημα λοιπόν είναι αυτό. Πώς ο Spielberg εμφανίζει το 77 γκρίζους, από πού? Μιλάμε για μια κινηματογραφική ταινία, από κάπου πρέπει να έχει επηρεαστεί. Πώς λοιπόν από τη στιγμή που δεν υπάρχουν γκρίζοι μέχρι το 77 αλλά εμφανίζονται το 87, εμφανίζει ο Spielberg γκρίζους στην ταινία, στο στενές επαφές του τύπου? Αυτό είναι ένα μεγάλο πρόβλημα. Διερευνώντας τώρα αυτό το πρόβλημα, δεν έχουμε παρά να αναρωτηθούμε πολύ σοβαρά και να πούμε: OK, γιατί μιλάμε για το Spielberg? Αντίστοιχα όπως λέγαμε νωρίτερα για τις κυβερνήσεις, γιατί μιλάμε έτσι αόριστα για την κυβέρνηση? Ποιος είναι ο υπεύθυνος των Special Effects? Ποιος δημιούργησε τα ανθρωπάκια αυτά που δείχνει η φάση αυτή? Αυτός λοιπόν είναι ο Κάρλο Ραμπάλντι. Ο Κάρλο Ραμπάλντι είναι ο υπεύθυνος των Special Effects στις στενές επαφές του τύπου του Spielberg και είναι αυτός που δημιουργεί τους γκρίζους που παίζουν εκεί. Πού τους βρήκε ο Κάρλο Ραμπάλντι τους γκρίζους και ποιος είναι αυτός? Είναι ένα πολύ ενδιαφέρον τύπος, ο οποίος επίσης πέθανε πρόσφατα, αν δεν κάνω λάθος. Ήταν ο άνθρωπος ο οποίος δημιούργησε το Alien.
Ναι, μεν το Alien βασίζεται στο έργα του Giger, σαν παρουσιαστικό, αλλά τα special effects και τα creatures της ταινίας Alien τα έφτιαξε ο Ραμπάλντι. Και άλλα πολλά έχει κάνει. Και έχει μεγάλη σταδιοδρομία στις ταινίες τρόμου, ας πούμε στην Ιταλία, ήταν συνεργάτης του Ντάριο Αρτζέντο, ήταν συνεργάτης του Λούτσιο Φούλτσι, του Μάριο Μπάβα, δηλαδή όλων των Ιταλών μαέστρων του τρόμου. Και έκανε τα special effects για όλες τις ταινίες τους. Του Προφόντο Ρώσο, του Ντάριο Αρτζέντο είναι Ραμπάλντι. Το Τενέμπρε και όλα αυτά. Λοιπόν, είναι λοιπόν ένας άνθρωπος από το περιβάλλον του φανταστικού κινηματογράφου, από το περιβάλλον των ταινιών τρόμου, ο οποίος έχει κάνει και το Alien, έχει κάνει και άλλα γνωστά αυτά, και επίσης έχει κάνει και τον E.T., ο οποίος είναι του 82, ο οποίος είναι επίσης γκριζοφέρνη, ο E.T., άμα το σκεφτείτε, του Spielberg επίσης, έτσι. Το 77 κάνει ο Spielberg το Στενές Επαφές του Τύπου και το 82 κάνει τον E.T. Και τα δύο είναι θετικά, είναι φίλοι μας, μεν έχουν αυτό το παράξενο παρουσιαστικό, αλλά εντάξει, είναι γκριζί, αλλά είναι καλή, είναι δική μας. Είναι κάτι που το εκπέμπεται δηλαδή από το Spielberg σε αυτές τις δύο ταινίες. Και ο Spielberg με αυτές τις δύο ταινίες είναι που αλλάζει και το περιβάλλον στους κινηματογραφικούς εξωγήινους, οι οποίοι, αν το ψάξετε λίγο και το δείτε, θα δείτε ότι μέχρι τότε, με εξαίρεση το The Day the Earth Stood Still του 1951, όλες οι ταινίες που έχουν να κάνουν με υπταμένους δίσκους, εξωγήινους κτλ. Είναι εχθρική εξωγήινη. Δηλαδή είναι για εισβολή. Για κάποιο είδους εισβολή που κάνουν στη γη. Και είναι εχθρική. Το 1977 η Στενές Επαφές του Τύπου είναι η πρώτη ταινία που παρουσιάζει τους εξωγήινους με έναν άλλο τρόπο. Και αντίστοιχα ο E.T. που απευθύνεται περισσότερο στα παιδιά. Τους παρουσιάζει στα παιδιά με έναν άλλο τρόπο. Ο Ραμπάλντι είναι αυτός που κατασκευάζει λοιπόν την εικόνα των εξωγήινων Στενές Επαφές του Τύπου και στον E.T. Και ο Ραμπάλντι στην ουσία κατασκευάζει το πρώτο στάδιο εμφάνισης των γκρίζων, το οποίο ολοκληρώνεται από τον Ted Seth Jacobs, τον καλλιτέχνη, σε συνεργασία υποτίθεται με τον Whitley Strieber, ολοκληρώνεται στο εξώφυλλο του Communion και του Intruders. Αντίστοιχα του Whitley Strieber και του Bud Hopkins. Των ανθρώπων δηλαδή που δημιουργούν το ζήτημα των απαγωγών στη σύγχρονη εποχή. Αυτοί οι δυο το δημιουργούσαν. Σαν περιστατικά αυτά καθ' αυτά έχουμε αυτά που σας είπα. 73 Πασκαγκούλα, Mississippi, Lovecraft, τα όντα, με δαγκάνες, σαστακών και σασογκόφ, ας πούμε, και το 75 ο Travis Walton, που είναι κάτι αντίστοιχο με τον Barney Hill, αλλά στο πιο κακό. Μόνο δύο απαγωγές. Έχουμε, στην ουσία, αν μετρήσουμε την Betty Hill που λέει ότι η ίδια λέει ότι δεν ήταν απαγωγή, έχουμε δύο απαγωγές, 73-75. Άρα είναι φτιαχτό. Έτσι, και ένα κύμα απαγωγών, ή μάλλον ιστοριών για απαγωγές, στα τέλη της δεκαετίας του 80, του 90 κλπ. Και βλέπουμε ότι το κύμα αυτό δημιουργείται, περιγράφεται πρώτη φορά σαν κύμα και σαν ιστορία και σαν αντίληψη, ας πούμε, της ύπαρξης αυτού του πράγματος από τον Bud Hopkins και τον Whitley Strieber. Το 1987 και οι δύο, αντίστοιχα με τον Άρα Communion μπορεί να είναι και φτιαχτό. και η γκρίζη που τα κάνουν όλα αυτά. Είναι φανταστικά, αλλά μην είναι πραγματικά περιστατικά. Ναι, θα μπορούσε να το πεις και έτσι. Έχεις κάθε λόγο να το βάλεις και αυτό στην κουβέντα. Βέβαια, άμα το ψάξεις πολύ σύντομα θα το βγάλεις από την κουβέντα, αλλά τέλος πάντων. Δηλαδή υπάρχουν αναφορές κανονικά από άτομα ότι απήχθησαν. Ναι. Το θέμα είναι ότι εφόσον παρουσιάζεται αυτό το πράγμα σαν εικόνα και σαν ιστορίες με μεγάλη διάδοση και με τρόμο κλπ. Σε μεγάλο κοινό, το κοινό ανταποκρίνεται. Και λέει κι εγώ. Όπως λέγαμε. Εγώ να το πεις για κάτι καλό, για κάτι τέτοιο, γιατί να το πεις. Οπότε υπάρχει ξαφνικά η επιχειρηματολογία που λέει ότι παρουσιάζει στο συλλογικό ασυνείδητο αυτή την εικόνα, αυτή την κατάσταση, και το συλλογικό ασυνείδητο ανταποκρίνεται και λέει και υπακούει στην εντολή. Οπότε ξαφνικά εμφανίζεται όλο αυτό το πράγμα. Το οποίο σε μεγάλο βαθμό οι ιστορίες αυτές με τις απαγωγές από γκρίζους είναι προϊόν ύπνωσης. Δηλαδή είναι από ανθρώπους οι οποίοι δεν θυμούνται τι έχει συμβεί, τους υπνοτίζουν. Ο Bud Hopkins έκανε αυτό το πράγμα. Υπνώσεις. Και τους υποβάλλει.
τους υπνοτίζουν και στην ύπνωση επάνω θυμούνται. Βέβαια δεν είναι όμως όλα τα περιστατικά έτσι, αλλά τα περισσότερα όμως. Δηλαδή ένα ποσοστό 70% είναι από υπνώση και υπάρχει και ένα 30% που δεν το θυμούνται κανονικά και όχι από ύπνωση. Εμφανίζεται λοιπόν όλη αυτή η ιστορία με τους γκρίζους και τις απαγωγές. Κατά αυτόν τον τρόπο. Θα μπορούσε λοιπόν να επιχειρηματολογήσει κανείς και να πει ότι ακριβώς δημιουργείται με αυτόν τον τρόπο. Υποβάλλεται από τον Bud Hopkins και τον Strindberg με τις μεγάλες επιτυχίες που κάναν τα βιβλία αυτά. Το Intruders γίνεται και ταινία μετά, επίσης. Και συζητιέται πλέον σε αυτό το επίπεδο. Τώρα, άμα δούμε την προηγούμενη επιρροή, η προηγούμενη επιρροή είναι σε αυτό το κλίμα πάλι και είναι το 1975, το The UFO Incident, η ταινία, η οποία βασίστηκε στην εμπειρία της Μπέτη και του Barney Hill. Έτσι, είναι σε αυτό το κλίμα. Δηλαδή, το πρώτο χώρο του πράγματος είναι αυτή η ταινία που επηρεάζει καταστάσεις και πράγματα και τις συνειδήσεις του κοινού που το βλέπει. Το πράγμα εξελίσσεται. Υπάρχει το αρχέτυπο, το αρχικό αρχέτυπο που είναι τα όντα των δύο περιπτώσεων της απαγωγής των Hill και της απαγωγής του Travis Walton, 61 και 75. Αυτά τα όντα μετεξελίσσονται σε γκρίζους με μια καινούργια εικόνα στις στενές επαφές τρίτου τύπου και στον E.T. Ίσως να βάλουμε και τον E.T. σε μια παρένθεση, αλλά κυρίως στις στενές επαφές τρίτου τύπου. Η επιρροή δηλαδή είναι αυτή. Από εκεί τα παίρνει ο Spielberg και τα κάνει έτσι. Με την δημιουργία και παρέμβαση του Rambaldi. Και μετά αυτή η εικόνα ταξιδεύει δηλαδή, ξεκινάει σαν εικόνα από την απαγωγή των Hill, πηγαίνει στον Travis Walton το 61-75, πηγαίνει στο 77, πρόσφατη δηλαδή η εμπειρία του Travis Walton, που έγινε πάρα πολύ γνωστή, το Fire in the Sky μετά η ταινία, αλλά πολύ αργότερα, δεκαετία 90. Πηγαίνει στο 77 στις στενές επαφές του τύπου του Spielberg, στο Close Encounters of the Third Kind, και μετά μεταξελίσσεται στο εξώφυλλο του Intruders και του Communion, των Strindberg και Hopkins, που είναι και αυτοί που παρουσιάζουν επίσημα, εντός εισαγωγικών να το πούμε έτσι, τους γκρίζους. Ως γκρίζους όπως τους ξέρουμε σήμερα. Και που κάνουν τις απαγωγές και τις επώδυνες εξετάσεις και τις γενετικές παρεμβάσεις και τους εγκύους και τα έμβρια και ξέρω εγώ και τα εμφυτεύματα και όλα αυτά εδώ. Το σοβαρό του πράγματος δημιουργείται λίγο αργότερα, το 1991, όταν ο Τζον Μακ, χρηματοδοτημένος από τον Lawrence Rockefeller, γράφει το βιβλίο Abduction, όπου εγκαθιδρύει και την λέξη πλέον Abduction, Alien Abduction, εξωγήινη απαγωγή από εξωγήινους. Ναι μεν εμφανίζεται με το Communion του Strindberg και με το Intruders του Hopkins, αλλά στη συνείδηση την ουφολογική σαν όρος εμφανίζεται, εγκαθιδρύεται ακόμα καλύτερα με το βιβλίο του John Mack, όπου ο John Mack είναι και αυτός που παρουσιάζει για πρώτη φορά τα εμφυτεύματα. Ότι κάνουν εμφυτεύματα και πλέον με ευρήματα, με τα εμφυτεύματα στα χέρια. Ότι δου το είναι εμφύτευμα το οποίο το βγάλαμε από τον τάδε. Όντως. Και ποιος το εμφύτευσε το εμφύτευμα? Στην απαγωγή επάνω η γκρίζη. Το story. Άρα υπάρχουν οι γκρίζοι. Ναι. Το εμφύτευμα υπάρχει. Τώρα το γκρίζη είναι μια ιστορία. Έτσι. Που άμα θέλουμε τη δεχόμαστε, άμα θέλουμε όχι. Δεν έχει την υποστήριξη από ουφολογικής πλευράς που έχουν οι άνθρωποι επιβάτες των υπταμένων δίσκων των δεκαετιών που έχουν προηγηθεί. Είναι πιο αμφιλεγόμενη η γκρίζη. Είναι αποτέλεσμα ύπνωσης, είναι ιστορίες από διαταραγμένες νοικοκυρές, παίζει λίγο το φαινόμενο του εξορκιστή στη μέση. Όταν βγήκε η ταινία The Exorcist. Άρα τα εμφυτεύματα πώς προέκυψαν? Όταν βγήκε η ταινία The Exorcist, το εξορκιστής, και εγώ ο ίδιος και όλοι που το έχετε δει, επηρεαστήκαμε. Μετά δεν μπορούσε να κοιμηθείς. Νόμιζε ότι τρέμει το κρεβάτι σου.
Φοβόσουν μήπως σου συμβεί και σένα. Είναι μία από τις πιο τρομακτικές ταινίες όλων των εποχών, ο Εξορκιστής του Φρίτκιν. Οπότε στη φάση αυτή έχουμε κάτι αντίστοιχο εδώ. Έχουμε δηλαδή ένα UFO incident, έχουμε ένα intruders, έχουμε ένα communion, το οποίο αν το διαβάσεις, το communion του Stripper, λειτουργεί επάνω σου όπως ταινία Εξορκιστή. Δηλαδή από εκείνη τη στιγμή αρχίζεις και λες, μήπως με έχουν απαγάγει και εμένα και δεν το θυμάμαι. Μήπως και εγώ το όνειρο που είδα στο βράδυ ο εφιάλτης δεν ήταν τελικά εφιάλτης, αλλά ήταν οι γκρίζοι που ήταν στο κρεβάτι μου και με πήρανε. Και παθαίνεις, και δεν έπαθα τις προάλλες παράλυση, sleep παράλυση που λέμε. Ξύπνησα και δεν μπορούσα να κουνηθώ. Είναι ένα φυσιολογικό φαινόμενο και εξηγείται το πώς γίνεται και πώς συμβαίνει, το οποίο έχει ταυτιστεί με τις εξωγήινες απαγωγές, με τους γκρίζους κλπ. Και πλέον δεν έχουμε τόσο συχνά εμφάνιση, την επαφή αυτή, την εμφάνιση δηλαδή του ταμένου δίσκου που προσγειώνεται, βγαίνουν από μέσα αυτοί οι άνθρωποι, σου μιλάνε, μπαίνεις μέσα, σου κάνουν tour του σκάφου, σε παίρνουν στο φεγγάρι, σε ξαναφέρνουν, του συναντάς μετά γιατί έρχονται σπίτι σου, πίνετε καφέ μαζί και ξέρω εγώ και όλα αυτά εδώ. Έχουμε πλέον ανθρώπους που κοιμούνται και οι οποίοι ξυπνάνε και βλέπουν στο δωμάτιο γκρίζους. Τους απαγάγουν, περνάνε μέσα από τον τοίχο και άλλα τέτοια. Εμφανίζονται, εξαφανίζονται. Είναι ένα πράγμα το οποίο έχει να κάνει. Το οποίο φέρνει στην κουβέντα όλη αυτή την ιστορία περί άλλων διαστάσεων λίγο πιο έντονα και με ένα πιο τρομακτικό στυλ. Δεν είναι ακριβώς δηλαδή υλικά αντικείμενα, ακριβώς υλικά όντα και ακριβώς αυτά. Επίσης θα μου πει κάποιος που είναι λίγο πιο ενημερωμένος ότι ναι, καλά τα λες Παντελή, αλλά το 1947 έχουμε την περίπτωση του Roswell, όπου υποτίθεται ότι εκτός από τον συντριμμένο υπτάμενο δίσκο έχουν στα χέρια τους η πολεμική αεροπορία πτώματα εξωγήινων, κατά ένα σενάριο και μάλιστα και έναν ζωντανό, τον οποίο του κρατάνε εχμάλωτο κτλ., οι οποίοι είναι γκρίζοι. Όχι. Δεν ισχύει αυτό το πράγμα. Είναι μια νεότερη πεποίθηση περί του Roswell. Δηλαδή δεν προέρχεται από την εποχή του 47 και του 50 η περιγραφή ότι έχουν εχμάλωτο εξωγήινο, ότι βρήκανε γκρίζους και όλα αυτά εδώ. Υπάρχει η ιστορία ότι έχουν στα χέρια τους πτώματα κτλ. Μεν από κάποιους, αλλά ταυτίζεται για κάποιο λόγο, τον οποίο θέλει μεγάλη συζήτηση τώρα, ταυτίζεται για κάποιο λόγο στη δεκαετία του 80, όταν έχουν πλέον εμφανιστεί οι γκρίζοι, αρχές της δεκαετίας του 90, ότι είχαν στα χέρια τους γκρίζους το 47, στο Roswell. Δεν προέρχεται δηλαδή από την εποχή εκείνη, είναι μια πεποίθηση που δημιουργείται στη δεκαετία του 90 για το Roswell. Και φτάνει μέχρι του σημείου στο Roswell να έχουν μουσεία, να έχουν αυτά με κούκλες που είναι γκρίζοι. Αυτά είναι. Αλλά δεν είναι ιστορικά, ουφολογικά, ιστορικά ακριβές αυτό. Έχει δημιουργηθεί αργότερα αυτή η πεποίθηση. Και μάλιστα κάποιος που το ψάχνει θα δυσκολευτεί και να το βρει, να το καταλάβει. Αν το ψάξετε π.χ. αυτή τη στιγμή στο ίντερνετ, δεν θα το βρείτε αυτό που λέω. Θα πρέπει να κάνετε μεγάλη μελέτη, μεγάλη έρευνα για να το εντοπίσετε ότι δεν είναι έτσι όπως τα λένε. Δεν προέρχεται από τις ιστορίες της εποχής, αλλά από τη δεκαετία του 90, ότι είναι γκρίζοι στο Roswell. Επομένως, έχουμε λοιπόν όλο αυτό το μυστήριο με τους γκρίζους, το οποίο όμως η ιστορία του είναι αυτή. Το πώς προκύπτει. Δεν λέω αν είναι αλήθεια ή ψέματα, λέω πώς προκύπτει στην αντίληψή μας. Εντάξει. Είναι κάποιες εγώ προσωπικά, κάποιες από τις ιστορίες με τους γκρίζους τις αποδέχομαι, κάποιες όχι. Η πρώτη απαχθήσα, η οποία βγαίνει ανοιχτά και μιλάει για γκρίζους, την απήγαγαν, είναι η λεγόμενη, ψευδόνυμο ήταν αυτό, Kathy Davis, την οποία περιγράφει στο Intruders, μεταξύ άλλων, ο Bud Hopkins. Αυτή αργότερα βγαίνει στο προσκήνιο και παρουσιάζεται με το αληθινό της όνομα και βγαίνει μάλιστα και σε κάποιες τηλεοπτικές εκπομπές και την συνεντευξιάζουν. Είναι μια περίεργη προσωπικότητα. Αν ψάξετε στο YouTube και βρείτε κάποια παλιά εκπομπή, θα την δείτε κιόλας ότι είναι παράξενος τύπος. Ναι, είναι ένας παράξενος τύπος αυτή, η οποία λέγεται Debbie Tommy. Είναι το όνομα της. Debbie Tommy. Η Kathy Davis του Intruders, που είναι η πρώτη γυναίκα που περιγράφει την όλη ιστορία ότι με απήγαγαν οι γκρίζοι, μου βάλανε βελόνες,
μου βάλανε πράγματα στα γεννητικά όργανα, μου πήρανε το έμβριο, κάνουν κάποια γενετικά πειράματα κλπ. Είναι αυτή η κυρία. Debbie Tomey. Που είναι δηλαδή με το ψευδόνυμο Kathy Davis στο Intruders του Bud Hopkins. Αυτή αποδείχθηκε ότι έλεγε αλήθεια. Δεν μπορούμε να το ξέρουμε αυτό αν έλεγε αλήθεια ή όχι, αλλά εν πάση περιπτώσει εγώ το καταγράφω ιστορικά, δηλαδή ότι είναι αυτή που βγαίνει πρώτη και το λέει. Και υπό παράξενες συνθήκες κιόλας και παράξενος τύπος. Ναι, γιατί νομίζω οι επιστήμονες μπορούν να βρουν ένας άνθρωπος λέει αλήθεια ή λέει ψέματα. Αποδεδειγμένα. Οι περισσότερες από τις περιπτώσεις των ανθρώπων που έχουν να κάνουν με μαρτυρίες κτλ. Λένε αλήθεια. Λένε αλήθεια. Για πολλούς και διάφορους λόγους μπορείς να το καταλάβεις εύκολα αυτό και σε πάρα πολλές περιπτώσεις έχει ελεγχθεί εξονυχιστικότατα χωρίς να μπορούμε να τους διαψεύσουμε ότι λένε ψέματα. Και σε πολλές περιπτώσεις είναι και πολύ μεγάλου ενδιαφέροντος κιόλας. Όχι απλώς μια ιστοριούλα που κάποιος βγαίνει για να πει ψέματα.